με τον αγροδιατροφικό τομέα, γιατί έχουμε πολλά να συζητήσουμε για την ανάπτυξη της κοινότητας εδώ, στο συγκεκριμένο ζήτημα. Έτσι, ένα μέρος που είχα ετοιμάσει για την ομιλία στο θέμα θα το περιορίσω λίγο. Εμείς είμαστε ένας συνεταιρισμός, είμαστε ουσιαστικά κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Ο καταστατικός μας σκοπός είναι η επιδίωξη του κοινωνικού ωφέλους και δραστηριοποιούμαστε στον αγροδιατροφικό τομέα. Καλλιεργούμε, επεξεργαζόμαστε και εμπορευόμαστε ήδη τα προϊόντα μας. Σκοπός της ΚΙΣΕΠ είναι να εντάξει κι άλλους σε αυτή την παραγωγική διαδικασία και έτσι να ενισχυθεί η τοπική κοινότητα και στους τομείς αυτούς όπου δεν έχει δώσει ιδιαίτερη βάση αυτή τη στιγμή, όπως είναι η επεξεργασία των προϊόντων, αλλά κυρίως στην εμπορία. Αυτό θα προσφέρει ανάλογα μετά και θέσεις εργασίας και άλλα ωφέλη στην κοινότητα. Να πούμε τώρα, εκτός από τη μορφή του συνεταιρισμού μας, να πούμε κάποια πράγματα που φτιάχνουμε εμείς. Εμείς αρχίσαμε πριν 2 χρόνια με καλλιέργεια αρώνιας. Είναι ένα μη τοπικό προϊόν, είναι αυτοθεία στη Βόρεια Αμερική. Επιλέξαμε αυτή την ποικιλία σαν μια καινοτόμο καλλιέργεια και που θα ανταποκριθεί στα σύγχρονα στάνταρ ζήτησης ποιότητας που έχει ο δυτικός πολιτισμός, έτσι ώστε να είναι βιώσιμο και το αγροτικό εισόδημα. Αυτή η καλλιέργεια πήγε πολύ καλά, ανταποκρίνεται ίσως θετικότερα από την περιοχή που αυτοθείεται. Έχουμε δηλαδή συγκέντρωση ζαχάρων ακόμη ψηλότερη από τη Βόρεια Αμερική και τις μελέτες που έχουν γίνει και από τα αντίστοιχα πανεπιστήμια. Και έτσι έχουμε το συγκριτικό πλεονέκτημα και σε ποιοτικό βαθμό και σε ποσοτικό. Και θα μείνω εδώ λίγο για τις καινοτόμες καλλιέργειες και για τα τοπικά προϊόντα. Αυτό όμως πρέπει να πούμε ότι είναι μια εξαίρεση στο θέμα μας. Η καινοτομία δεν πρέπει να συσχετίζεται σε καμία περίπτωση με προϊόντα μη τοπικά, δηλαδή η προσαρμογή της αρώνιας στην περιοχή. Ότι πρέπει να ορίζονται πολλά τέτοια τοπικά προϊόντα στον τομέα. Για παράδειγμα, καλλιεργούμε προϊόντα στους άνεμους, υπάρχουν άγρια πατώματα, άγρια πλάτια, γιατί αυτοποιούνται αυτά εδώ, γιατί καλλιεργούνταν παλιά, γιατί είχαν μεγάλες και ποσοτικές και ποιοτικές αποδόσεις. Επίσης υπάρχουν αυτοποιημένα μανιτάρια, σαλιγκάρια στην περιοχή αρκετά. Τομείς αγροτικούς που δεν έχει ασχοληθεί κανείς. Ενώ μπορεί η περιοχή να διασφαλίσει το ποιοτικό προϊόν το οποίο είναι και ζητούμενο, όπως είναι και ζητούμενο και στο σεμινάριο. Επίσης, μεγάλη μου έκπληξη, γιατί εγώ δεν έμενα εδώ, είναι τόπος καταγωγής μου, έμενα στη Θεσσαλονίκη χρόνια, είναι όταν ήρθα να ασχοληθώ με τη γεωργία και την μεταποίηση. Ενώ γνώριζα για την περιοχή για το κουβάλι, που είναι ένα προϊόν με όνομα και ταυτότητα, που σχετίζεται με την περιοχή της Κερκίνης, ότι δεν υπάρχει η επαρκής ανάπτυξη στο συγκεκριμένο τομέα. Δηλαδή, για παράδειγμα, στο γάλα που βαλίσω αυτή τη στιγμή, η μόνη εταιρεία που διανύει είναι μια εταιρεία από τη Θεσσαλονίκη. Είναι έξω από τη Θεσσαλονίκη, δεν θυμάμαι από ποιο μέρος ακριβώς. Δηλαδή, δεν υπάρχει εταιρεία γάλακτος, έστω και μια μικρή μεταποιητική μονάδα που να δίνει βουβαλίσιο από την περιοχή. Να δίνει βουβαλίσιο γάλα. Υπάρχει μόνο στη Θεσσαλονίκη. Όποιος θέλει δηλαδή, να προμηθευτεί καταναλωτής, αν δεν θέλει για χοντρικό εμπόριο, και αυτό είναι δύσκολο γιατί εμείς στην ΚΙΣΕΠ θέλουμε να φτιάξουμε κάποια προϊόντα, θα αναφερθώ αργότερα γι' αυτό. Δεν μπορεί να προμηθευτεί το βουβαλίσιο γάλα. Έτσι, ένα μειονέκτημα. Επίσης και για το κρέας. Η ποσότητα είναι περιορισμένη. Υπάρχουν κάποιοι επιχειρηματίες που δραστηριοποιούνται και στην επεξεργασία του βουβαλίσιου κρέατος, αλλά αυτό πάλι δεν έχει φτάσει σε όλα τα σημεία της Ελλάδος, πόσο μάλλον για εξαγωγές. Αυτό που περίμενε κανείς από την περιοχή, ενώ έχει το συγκριτικό πλεονέκτημα με άλλες περιοχές να έχει ένα προϊόν αναγνωρίσιμο με ονομασία προέλευσης, άσχετα αν δεν είναι που δεν έχει ακόμη νομικά κατοχυρωθεί, που αν δραστηριοποιούνταν οι φορείς θα μπορούσαν να το κατοχυρώσουν γι' αυτό. Δεν είναι ανεπτυγμένο. Έχουμε δηλαδή κτηνοτρόφους που ασχολούνται με άλλα πράγματα όπως το αρνί, το αγελάδες κτλ. Να πούμε τώρα κάποια πράγματα για τα αγρογεωργικά προϊόντα, που είναι και ο τομέας που δραστηριοποιούμαστε εμείς. Εμείς καλλιεργούμε εκτός από την αρώνια και ζέα. Είμαστε βιοκαλλιεργητές. Και ένας τρόπος για τη διασφάλιση ποιότητας είναι η βιοκαλλιέργεια. Τι είναι η βιοκαλλιέργεια και για τους αγαπητούς
από το ΙΕΚ. Η βιοκαλλιέργεια είναι μια μέθοδος καλλιέργειας η οποία δεν χρησιμοποιεί ούτε χημικά λιπάσματα, είναι τα λιπάσματα φυτικά, διαλύονται δηλαδή με το πέρασμα του χρόνου, ανόργανα συστατικά, ούτε ζυζανιοκτώνα, ούτε ρυθμιστές ανάπτυξης των φυτών και φυσικά δεν χρησιμοποιεί γενετικά τροποποιημένα φυτά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα το τελευταίο, στη βιοκαλλιέργεια, γιατί σχετίζεται με το προηγούμενο μέρος της ομιλίας μου. Με τα τοπικά προϊόντα. Είναι πολύ σημαντικό να στηρίζουμε τις τοπικές ποικιλίες, γιατί η τοπική ποικιλία έχει λόγους που δοκιμεί σε ένα συγκεκριμένο μέρος, έχει διαμορφωθεί από τη φύση, ή έστω αν δεν είναι και καλλιεργούνταν παλιότερα, σημαίνει ότι οι συνθήκες του μέρους ευνοούν την ανάπτυξη αυτής της ποικιλίας. Και σε συνδυασμό λοιπόν με τη βιοκαλλιέργεια, αυτόματα διασφαλίζεται η ποιότητα του προϊόντος. Επειδή η περιοχή, και τώρα θα σταθώ τοπικά στην περιοχή, γιατί είμαστε εδώ τοπική φορές ζωή, η περιοχή, οι εκτάσεις της περιοχής, τα μερίσματα είναι μικρά. Στην περιοχή δεν υπάρχουν εκτάσεις, υπάρχει κατακαιρματισμό της αγροτικής γης, δεν υπάρχουν εκτάσεις 100-200 στρεμμάτων. Αυτό αυτόματα για μας είναι ποσοστό και ευλογία. Επιτρέπει και προωθεί μια συνεργατική λύση ανάπτυξης. Οι συνεργατικές λύσεις ανάπτυξης σε μικροκαλλιέργειες γίνονται μόνο με πρωτοπόρες και εναλλακτικές καλλιέργειες. Δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί εντατικές καλλιέργειες, δεν μπορούν να γίνουν σε μικρά μερίσματα ούτε σιτηρών, δεν θα αποδώσουν εξάλλου. Εξάλλου και το κόστος επένδυσης είναι πολύ ψηλό ανάλογα με τη θεματική απόδοση. Και λοιπόν θα πάω σε αυτό το σημείο της συνεργατικής μορφής γεωργικής οικονομίας, που είναι για μας το ζητούμενο, και σαν ΚΙΣΕΠ, γι' αυτό εμείς ήμασταν αρχικά δύο καλλιεργητές που ενωθήκαμε για να προωθήσουμε τα προϊόντα μας, ασχέτως αν ήταν αρχικά μόνο η αρώνια. Λοιπόν, αυτά τα μερίσματα της γης, οι αγρότες, είναι ζητούμενο και δεν είναι επιταγή μάλλον τον καιρό, να κάνουν συνεργασίες. Οι συνεργασίες θα τους βοηθήσουν αρχικά και για την καλλιέργεια της γης. Εμείς, για παράδειγμα, έχουμε ένα είδος κοινοχρησίας των παραγωγικών μέσων. Δηλαδή, στην ομάδα μας κάποιοι που τους ανήκαν τα τρακτέρι ή τα μηχανές ποτίσματος, υπάρχει κοινοχρησία, όποιος χρειάζεται κάτι το παίρνει και το κάνει. Αυτό βέβαια δεν μπορεί να εφαρμοστεί πάντα, αλλά σε κάποια πιο ήπια μορφή, μεταξύ συνεργασίας αγροτών, μπορεί να εφαρμοστεί, έτσι μειώνει το κόστος της επένδυσης και ταυτόχρονα είναι μεγαλύτερο το κέρδος του αγρότη ανάλογα με την ποικιλία που θα επιλέξει φυσικά. Και τώρα, ανάλογα με την ποικιλία, αναφέρω και στο προηγούμενο μέρος της ομιλίας μου για τις τοπικές ποικιλίες. Αυτά είχα να πω γενικώς για τις τοπικές ποικιλίες. Ήθελα να μείνω λίγο παραπάνω στο θέμα των συνεργασιών. Εδώ άκουσα και τον προηγούμενο μιλητή με τα ζυμαρικά. Και έχω ακούσει και διάφορες περιπτώσεις. Έχουν γίνει προτάσεις εδώ για συνεργασία. Και κάποιοι, επειδή είναι παρεμφερεί τα προϊόντα, εξάλλου τα προϊόντα που έχουν ονομασία, που έχουν ονοματεπώνυμο στην περιοχή, κυρίως είναι σχετικά με το μπουκάλι, ήταν αρνητική συνεργασία. Αρνητική συνεργασία γιατί θα έβγαινε ένα προϊόν στην αγορά, το οποίο θα τα παρεμφερέσει με το δικό τους. Αυτό όμως δεν μπορεί να κατανοήσει κάποιος ότι αρχικά σε συνεργασία το εισόδημα και το ποσό που διανέμεται παραμένει στην τοπική κοινωνία, βοηθάει την ανάπτυξη της ίδιας της επιχείρησης, ασχέτως αν είναι συνεταιρισμός ή ατομική επιχείρηση, για επανεπένδυση, ακόμη και για κατανοητούς σκοπούς, παραμένει πάλι στην κοινωνία. Εμείς η απάντηση σε αυτό που έχουμε είναι να πούμε Ubuntu. Ubuntu είναι μια έκφραση των αφρικανικών φυλών, είναι χαρακτηριστικό του αφρικάνικου ουμανισμού του 20ου αιώνα. Σημαίνει αλληλεγγύη της κοινότητας. Αυτό λεξί σημαίνει είμαι εγώ και τι είσαι εσύ. Χαρακτηριστικό ένα παράδειγμα ανθρωπολόγου που έβαλε σε κάποια παιδιά της φυλής του Ζουλιού ένα καλάθι με φρούτα για να μελετήσει πώς θα λειτουργούσαν ατομικά ή συλλογικά. Και τα παιδιά πήγανε χέρι-χέρι και πήραν τα φρούτα και τα μοιράσαν το ένα στο άλλο. Και του είπαν τι κάνετε και απάντησαν τα παιδιά μου. Αυτό είναι αλληλεγγύη της κοινότητας. Σημαίνει ότι εγώ υπάρχω γιατί υπάρχεις και εσύ. Και αν σπάσει αυτή η αλυσίδα, θα είναι δύσκολο να λειτουργήσει η οικονομία μας. Γιατί μιλάμε για μια μικροοικονομία. Και είναι σημαντικό να προχωρήσουμε σε συνεργατικές μορφές ανάπτυξης. Γιατί έτσι κι αλλιώς, όπως είπα πριν, τα μερίσματα
δεν επιτρέπουν τέτοιου είδους ανταγωνισμό. Πρέπει να μένουν δηλαδή έτσι κι αλλιώς μακριά από τις τοπικές κοινότητες. Ο σκοπός μας εμάς είναι να πάω σε. Θα τα αναφερθώ, θα τελειώσω σε αυτό το θέμα. Είναι η αποδόμηση του παλιού τρόπου αγροτικής συνεργασίας ή μη συνεργασίας και η δόμηση ενός καινούργιου τρόπου που βασίζει στην αλληλεγγύη της τοπικής κοινότητας. Και εδώ λείπουν οι τοπικοί φορείς και αγρότες δεν υπάρχουν, να συζητήσουμε πώς μπορούμε συζητώντας και συνεργάζοντας να αναπτύξουμε την τοπική κοινωνία. Εδώ έχουμε στην περιοχή κάποιες συγκεκριμένες καλλιέργειες που καλλιεργούνται για χρόνια, με τις επιδοτήσεις, τα γνωστά φαινόμενα δεν καλλιεργούνται κιόλας στα χωράφια. Οι επιδοτήσεις θα τελειώσουν και δεν υπάρχει πλάνο. Δεν ξέρει κανείς τι να κάνει. Είχαμε πάει, να αναφέρω κάποια παραδείγματα, είχαμε πάει στη Διεύθυνση Γεωργίας στις Σέρρες, ψάχνουμε κάποιους καλλιεργητές, βιοκαλλιεργητές στην περιοχή της Ινδικής. Η απάντηση ήταν: ξέρουμε μόνο έναν ακόμη νεαρό, τον Κώστα, το δοκιμαντήρι. Ξέρουμε έναν με εσάς που έχει αερόνιμο. Λέμε κάποιος άλλος θέλουμε να κάνουμε κάποια συνεργασία, λέει δεν υπάρχει. Δεν δραστηριοποιείται κανείς εμπορικά βιοκαλλιεργητή στην περιοχή της Ινδικής. Αυτό αυτόματα σημαίνει δεν υπάρχει καμία θέληση από τον τοπικό αγροτικό πληθυσμό να διασφαλίσει την ποιότητα των προϊόντων τους και έτσι να παράξει ένα προϊόν που αυτόματα θα έχει άλλη τιμή. Και για τους φοιτητές, τα προϊόντα τα βιολογικά και τα τοπικά αυτόματα διασφαλίζουμε την ποιότητα και στην παραγωγική διαδικασία και στη μεταποίηση. Και είναι συμφέρον και για τον αγρότη και για τον μεταποιητή, ιδίως όταν η εμπορία γίνεται από τον ίδιο τον αγρότη, από συνεταιρισμούς ή από ενώσεις αγροτών, να χρησιμοποιούνται, διασφαλίζουν την ποιότητα του προϊόντος. Ο καταναλωτής έχουν γίνει μελέτες ότι αν γνωρίζει από πού προέρχεται το προϊόν και αν ξέρει ότι είναι διασφαλισμένο ποιοτικά, το προτιμά. Στο ψωμί, αν ξέρει, για παράδειγμα, η ζέα που φτιάχνουμε εμείς από την τάδε κινσέτ, ότι έχει παραχθεί με τις τάδε διαδικασίες, είναι διατεθειμένος, λένε αυτές οι έρευνες, να πληρώσει περισσότερο. Αυτό φυσικά είναι στις δυτικές κοινωνίες. Αυτό πρέπει να το εκμεταλλευτούμε, γιατί δεν μπορεί να ανταγωνιστούμε αγορές όπως είναι η Κίνα ή η Αμερική. Η Κίνα που τώρα στις περιτροφές είναι πολύ δυνατή, η Αμερική στα σιτάρια και σε λοιπές καλλιέργειες. Γι' αυτό πρέπει να προχωρήσουμε συνεργατικά και όχι μόνο αγροτικά, εδώ είναι και κυρίως του συνεταιρισμού, και μεταποιητικά να προχωρήσουμε σε συνεργασίες. Μόνο έτσι θα προχωρήσει. Μία επιχείρηση τοπική θα ωφεληθεί μόνο αν μία άλλη πηγαίνει καλά. Και σε επίπεδο πωλήσεων και σε επίπεδο εκθέσεων. Αυτή είναι η λύση που προτείνουμε εμείς. Αυτά ήθελα να πω σε γενικές γραμμές. Δεν ξέρω αν έχετε να πείτε κάτι, ξέφυγα λίγο το θέμα στο δεύτερο μέρος, αλλά έπρεπε να υποθούν κάποια πράγματα. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, καμία ερώτηση? Να ρωτήσω εάν μπορούμε να αγοράσουμε αλεύρι ζέα από εσάς, ζητάριζε. Ναι. Αν υπάρχει δυνατότητα, αν έχετε παραγωγή τέτοια ή το εμπορεύεστε μόνος. Φέτος δεν υπάρχει δυνατότητα, γιατί ήταν μικρή σχετικά η παραγωγή, κάνουμε κάποιους πειραματισμούς στην επεξεργασία, αλλά από τον χρόνο φυσικά υπάρχει δυνατότητα. Ναι. Σιτηρά καλλιεργείται κυρίως και αρώνια, τίποτα άλλο. Όχι, αυτά τα δύο. Έχουμε σιτηραζίας και αρώνια. Να ρωτήσουμε κάτι άλλο. Στο σχήμα. Είμαστε 8 άτομα. Το παραγωγή. Ναι. Όλοι από την Κερκίνη. Από την ευρύτερη περιοχή της Κερκίνης. Και κυρίως από το Σταυροδρόμι, κάποιοι από την Κερκίνη. Μπορώ. Επειδή ακριβώς έχουμε δύο τμήματα ποιότητας ατοπιούς ζαχαροπλάστη. Πείτε μου για ποιο λόγο να χρησιμοποιήσουν το ΖΕΑ σε μια παραγωγή ψωμίου και το αλεύρι. Αρχικά το ΖΕΑ έχει ψηλή διατροφική αξία. Συγγνώμη για να ρωτάω, εγώ δεν ξέρω τι είναι. Έξω τώρα εγώ, επόμενος. Αρχικά η ποικιλία ΖΕΑ, το κρίκι του Μυδικόπου, είναι υποτίθεται η αρχαία ΖΕΑ Ισιά. Υπάρχουν αφιλεγόμενες απόψεις γι' αυτό. Ας υποθέσουμε ότι ισχύει έτσι. Το θηλυκό του ΖΕΠΣ. Το θηλυκό του ΖΕΠΣ, ναι. Προέρχεται τη λέξη ζωοφόρος, τη λέξη ΖΕΑ που σημαίνει την ζωή. Ας υποθέσουμε ότι είναι ποικιλία τύπων που αυτοί θεωρούν πλέον ότι είναι. Αρχικά είναι ένα μη γενετικά τροποποιημένο υλικό. Ο σπόρος αυτός έχει φυλαχθεί στην Ιταλία. Από εκεί προέρχεται όλη η
σύγχρονη καλλιέργεια της ποικιλίας. Και έχει φυλαχτεί σε τράπεζες σπόρων στην Ιταλία εδώ και πολλά χρόνια. Οπότε μιλάμε για ένα γενετικά μη τροποποιημένο υλικό σε αντίθεση με πολλές ποικιλίες Ιταλίας που προέρχονται από την Αμερική και ξέρουμε εκεί τι γίνεται. Κατά δεύτερον, έχει μεγάλη περιεκτότητα σε μαγνήσιο. Έχει 40% περισσότερη από οποιαδήποτε σε μαγνήσιο. Πλέον ένα ιδιαίτερο συστατικό που έχει είναι η λυσίνη. Η λυσίνη ενεργοποιεί διαδικασίες, όχι ενεργοποιεί, βοηθάει σε διαδικασίες της εγκεφαλικής λειτουργίας και της ενισχύει. Αυτά είναι τα κυριότερα συστατικά του. Η γεύση του είναι ιδιαίτερη. Και η χαμηλή περιεκτικότητα στο γλουτένι. Ναι. Αυτό ξέρεις, είναι από τα βασικά. Έχει γλουτένι, αλλά είναι χαμηλότερο. Είναι για μαζική παραγωγή. Ενδείκνυται κυρίως για βιοκαλλιέργεια. Εμάς αυτό μας κέντρισε. Γιατί είμαστε βιοκαλλιεργητές, δεν ασχολούμαστε με τεχνικές καλλιέργειες, συμπατικές. Δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο. Τώρα η στρεματική απόδοση προφανώς σε βιολογικές καλλιέργειες δεν είναι η ίδια, αλλά μιλάμε για ένα ποιοτικά διασφαλισμένο προϊόν. Και το τελευταίο ερώτημα το οποίο δεν το έχετε απαντήσει. Ποιο? Είναι ότι, για παράδειγμα, να το χρησιμοποιήσει ένας την Παρασκευή ψωμί. Γιατί να Το θέμα είναι στο κοστολόγιο. Το κοστολόγιο ανάλογα. Όπως είπα και πριν, αν ξέρει κάποιος ότι είναι, από πού προέρχεται το προϊόν, έχουν γίνει έρευνες γι' αυτό, αρκετές υπάρχουν, μπορεί να το δείτε. Αν ξέρει από πού προέρχεται το προϊόν, ότι είναι διασφαλισμένο ποιοτικά, θα μπορεί να είναι διατεθειμένος να πληρώσει παραπάνω ένα μεγάλο ποσοστό αυτό. Εκτός των άλλων, ένα ιδιαίτερο προϊόν, αυτόματα έχει και κάποια άλλη αξία, έτσι. Επίσης, όταν δεν υπάρχουν καλλιέργειες μεγάλες, αυτόματα το κόστος... Το στοίχημα είναι, κύριε Καρατσούς, καταρχήν, οι αυτοποιοί που είναι εξειδικευμένοι θα τα πούμε μετά, έτσι. Έχω εδώ πέρα α εξάμεινο και γ εξάμεινο αυτοποιών και δεν έχω ερώτηση. Αν είναι δυνατόν, θα τα πούμε μετά εμείς. Σε πολύ καλά δίνω. Τα αποσυλλόγια θα πάρει φωτιά. Λοιπόν, συγγνώμη, έχω να τελειώσω σωστά. Θα ρωτήσω το εξής. Έγινε κάποια κίνηση από εσάς ώστε να πλησιάσετε χώρους που είναι στη βιομηχανία ή στη βιοτεχνία, για παράδειγμα, σε απλές παραγωγές, χώρους της γειτονιάς, να βάλουν αυτό το προϊόν? Ναι, έχουν γίνει στην περιοχή. Η βιοτεχνία δεν έχει γίνει, είναι εκτός των στόχων μας. Ξέρετε γιατί το ρωτάω και επιμένω στην ερώτησή μου, γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε πολυκαταστήματα και συγκεκριμένα το Ολύμπιστο σε τυρόκαστροφική έλλειψη, το οποίο εδώ και 6 μήνες πουλάει ψωμί από κατεψυγμένη ζύμη. Καθαρά στο όνομα του ανταγωνισμού. Λειτουργεί το κατάστημα στην τυροκάστρο φούρνος. Έρχεται η ζύμη κατεψυγμένη, υπάρχουν ψυγεία στο μείον 20 και μείον 30, το προϊόν βγαίνει, ψήνεται και πουλιέται. Και με δεδομένο ότι υπάρχει αυξημένη εισρωή και ανεξέλεγκτη από τα σύνορα του Κομαχώνακα. Ναι, αλλά το ψωμί τους είναι χάλια. Δεν διαφωνώ στα δέσεις. Χάλια. Δεν διαφωνώ. Εδώ όμως έχουμε επαγγελματίες που θα κάνουμε τώρα στο ψωμί και θέλουμε οι άνθρωποι να ακούνε μια πρόταση. Ακούν το ΖΕΑ. Δεν είναι το ΖΕΑ, να το δουν, να το γνωρίσουν. Θα σας χαρέσω, κύριε Καρατζέκο, στο δημόσιο έξι να κάνετε μια ενημέρωση. Γιατί μου φαίνεται ότι δεν γνωρίζουν την πρώτη ύλη. Θα μας το πει και ο κύριος διατροφολόγος. Πάντως ο κόσμος σέβεται τις αγνές. Για τη ΖΕΑ θέλω να ρωτήσω. Πήγα που είχε αποθηκευμένη ΖΕΑ, όχι βιολογική, κανονική ΖΕΑ, ας πούμε. Και μου είπε ότι αυτή έχει δύσκολο τέτοιο, είναι σαν το ρύζι. Πλαστικό. Το πίτολο γύρω-γύρω. Για το... Ναι, υπάρχουν μηχανήματα αποφλίωσης. Θέλει για αποφλίωση, θέλει μηχανήματα ειδικά για σαν το ρύζι. Υπάρχουν στην περιοχή αποφλίωτες. Ένα είναι αυτό το θέμα. Και το δεύτερο θέλω να ρωτήσω στο θέμα του φουσκώματος. Δηλαδή, γιατί ο κόσμος έχει μάθει ψωμί. Δηλαδή, ακόμα και τη σικανίσια και αυτά που δούμε που είναι φουσκωμένα, δεν είναι σικανίσια. Είναι για τουλάχιστον προσωπικά θεωρώ ότι είναι μαϊμού σικανίσια. Λοιπόν, το ψωμί έχει μάθει ο κόσμος να είναι αρκετά αφράτο ή έστω το πολύ πολύ συστήνω ζαπάτα που είναι. Η κυψέλωση. Αν είναι με μικρή κυψέλη και πατημένο το ψωμί, λίγοι του τρώνε. Δεν έχει ζήτηση στην αγορά δηλαδή. Εντάξει, απλώς το σημαντικό είναι ο κόσμος να γνωρίζει τι τρώει. Αν κάποια στιγμή πηγαίναμε τυχαία και παίρναμε το γεύμα κάποιου ή την ημερήσια διατροφή και του λέγαμε τι έτρωγε αυτή η ντομάτα που πήρε, αν την τρώει το Δεκέμβριο, ξέρω εγώ, ή οποιοδήποτε συστατικό, από πού προέρχεται και τι χημικά έχουν μπει μέσα, τι λιπάσματα,